για να τελειώσω, γιατί δεν τελειώνουν αυτά, είναι το εξής. Ο μύθος μέσα στο μύθο είναι οι λέξεις, η ονομασία Επανάσταση 21. Ξέρετε ότι δεν υπάρχει Επανάσταση 21. Είναι αγώνας ανεξαρτησίας. Διότι η προϋπόθεση για να υπάρχει Επανάσταση είναι ομόφυλοι αγωνίζονται εναντίον ομοφύλων. Δηλαδή οι Ρώσοι Μπολσεβίκοι πολεμούν τους Ρώσους Ρωμανόφ και τους Ρώσους Βαγιάρους, δηλαδή τους Ρώσους μεγαλογεωκτήμονες. Οι Γάλλοι, η Κομμούνα, οι κομμουνιστές δηλαδή των Παρισιών αγωνίζονται εναντίον των Γάλλων αριστοκρατών. Εδώ εμείς είμαστε κατακτημένοι και κάνουμε ένα αγώνα ανεξαρτησίας. Έχει επικρατήσει η λέξη Επανάσταση και τη χρησιμοποιούμε σήμερα. Απλώς ήθελα να τονίσω ότι είναι λανθασμένη και αυτή. Και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί όλοι αυτοί οι άνθρωποι που ασχολούνται, που βγάζουν άλμπουμ, που έχουν θέσεις επιστημονικές, έχουν αναλάβει την ιστορία του έθνους, κάνουν αυτά τα λάθη. Τελικά λοιπόν ήθελα να πω και το εξής ερώτημα, που το θίξατε κι εσείς. Πέτυχε τελικά η Επανάσταση του 21 ή δεν πέτυχε?